Για να γράψω αυτό το σενάριο μου πήρε συνολικά περίπου μία εβδομάδα. Εσύ λογικά θα κάνεις την εργασία μαθηματικών που σου βάλε ο αγαπημένος σου καθηγητής και είναι για την επόμενη εβδομάδα σε 5 μέρες. Γιατί έχεις χρόνο. Πάω στοίχημα πως αυτή τη στιγμή βλέπεις αυτό το βίντεο αντί να κάνεις τα μαθήματά σου, μια σημαντική εργασία, μια δουλειά ή γενικά οτιδήποτε άλλο. Αν αυτή τη στιγμή νιώθεις πως είσαι 0% παραγωγικός, δεν σκέφτεσαι λάθος, αλλά σε αυτό το βίντεο θα εξηγήσω γιατί γίνεται αυτό το φαινόμενο και πώς μπορείς να το λύσεις με 3 απλά βήματα. Ο νόμος του Πάρκινσον. Ο νόμος του Πάρκινσον λέει το εξής: μια εργασία επεκτείνεται σε διάρκεια τόσο ώσπου να γεμίσει το χρόνο που είναι διαθέσιμος για την ολοκλήρωσή της. Με άλλα λόγια, αν σου πει πάλι ο αγαπημένος καθηγητής της ιστορίας σου να τελειώσεις μια εκθέση μέχρι την άλλη εβδομάδα, θα περιμένεις 6 μέρες κάνοντας πράγματα που σε ευχαριστούν ή σκοτώνουν τον χρόνο σου, και στην 7η ημέρα θα στρωθείς σαν βόδι στη δουλειά και θα τελειώσεις την έκθεση σε μια μέρα. Όμως, αν σου πει ο καθηγητής σου να τελειώσεις μια έκθεση μέχρι αύριο το πρωί και εσύ γυρίσεις σπίτι το βράδυ, όπου δεν θα έχεις χρόνο για χάσιμο, με το που θα γυρίσεις σπίτι, θα τρέξεις σαν τρελό στο γραφείο σου, θα ανοίξεις τον πολύ γρήγορο υπολογιστή σου και θα γράφεις σαν τρελός για 1 ή μερικές ώρες και θα την έχεις έτοιμη για την επόμενη μέρα. Αυτό επιδιώκει ο νόμος του Πάρκινσον και ισχύει πάντα. Και όποιος γράψει στα σχόλια πως κάνει αλλιώς, απλά προσπαθεί να φλεξάρει. Τώρα όμως πώς θα το λύσω αυτό, σε ακούω να ρωτάς. Βήμα πρώτο. Μην οργανωμένος. Πάω για δεύτερη φορά στοίχημα πως το γραφείο σου είναι σαν μια ζούγκλα που απλά αντί για δέντρα έχει τετράδια και βιβλία. Αντί για λιοντάρια έχει σημειώσεις και αντί για φίδια έχει μολύβια και στυλό. Έτσι είμαστε όλοι, μόνο που εγώ έχω και 30 τόνους γόμες και ξύστρες να είναι γύρω από το γραφείο μου. Δεν είμαι καθόλου περήφανος για τον εαυτό. Αυτή η ζούγκλα στο γραφείο σου μάλλον είναι ένας παράγοντας τριβής που σε αποτρέπει από το να ξεκινήσεις ήραμα τις δουλειές και τις εργασίες σου. Αυτό μπορείς να το διορθώσεις αφιερώνοντας μια μέρα στο να καθαρίσεις το γραφείο σου, ίσως και να εξερευνήσεις και τους υπόλοιπους κόσμους εγκαταστασίας σε όλο το δωμάτιο και να οργανώσεις τα βουνά αποσημειώσεις που έχεις. Έτσι το γραφείο σου θα γίνει καθαρό σαν το Mr. Clean. Nice. Φρόντισε επίσης να παραμείνεις οργανωμένος για να μην χρειαστεί να ξανακαθαρίσεις τα πάντα από την αρχή. Work smarter, not harder. Βήμα δεύτερο. Όχι κινητό, μόνο υπολογιστής. Το ξέρω πως έχεις προσπαθήσει πάρα πολλές φορές να ξεκινήσεις να διαβάσεις με το που γυρίσεις σπίτι, απλά κοιτάς τόσο έντονα το κινητό σου που απλά καταλήγεις στο TikTok ή στο YouTube και χάνεις αίσθηση χώρου, χρόνου, όρασης, αφής, ακοής, ως φρυσής και ούτω καθεξής. Και έπειτα καταλήγεις μόνο σε ένα δωμάτιο μην έχοντας κάνει απολύτως τίποτα. Με τον υπολογιστή όμως τα πράγματα είναι διαφορετικά. Δεν τον ανοίγεις απλά και μπαίνεις στα social media, πρέπει να κάνει boot, να ανοίξεις το Chrome ή το Safari και μετά να ξεκινήσεις να χάσεις το χρόνο σου. Υπάρχει μεγαλύτερη τριβή για να ανοίξεις το TikTok στον υπολογιστή παρά στο κινητό. Οπότε την ώρα που θες να διαβάσεις, ιδανικά μετά το σχολείο, απλά έχει κοντά σου τον υπολογιστή σου απενεργοποιημένο, όπως και εγώ, και τελείωσαν τα βασανά σου. Αν δεν μπορείς να αντισταθείς και πάλι στο TikTok, απλά σκέψου πως αν μπεις, θα βρεθείς μετά τις 11 το βράδυ κλαίοντας γιατί δεν τελειώσεις τα μαθήματά σου. Βήμα τρίτο. Βάλε ένα πρόγραμμα ύπνου. Μπορεί να σου ακούγεται τρελό, αλλά το να λες κάθε μέρα στον εαυτό σου θα κοιμηθώ την τάδε ώρα σήμερα ή πρέπει να τελειώσω την τάδε ώρα γιατί έχω κανονίσει κάτι τότε, θα σε βοηθήσει πολύ γιατί σου ασκεί πίεση στο να τελειώσεις τα μαθήματά σου ή οτιδήποτε έχεις να κάνεις. Αυτές ήταν οι συμβουλές λοιπόν που είχα να σας πω και μέχρι να ξαναθυμηθώ να βγάλω βίντεο, δεν θα είναι σύντομα πιστεύω. Δείτε τα προηγούμενα που θα εμφανιστούν στην οθόνη σας ακριβώς 10,33 δευτερόλεπτα. Γεια.